χωρίσεις, αποχωρήσεις και όλα αυτά σε ένα ζωφερό κλίμα με τα περισσότερα στελέχη να είναι στη φυλακή, Γιώργο, έτσι δεν είναι? Έχουμε και αποφυλακίσει όμως. Έχουμε. Λοιπόν, θα καλησπερίσουμε τον κύριο Γκλέτσο, μέλος της Χρυσής Αυγής Φθιότητας. Καλησπέρα, κύριε Γκλέτσο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Το μέτωπο έχει ανοίξει και έχει ανοίξει για τα καλά και έχει να κάνει με την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Αυτό σημαίνει αυτόματα και πρόωρες εκλογές? Βεβαίως. Όσον αφορά την Χρυσή Αυγή, η Χρυσή Αυγή δεν ψηφίζει Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Για πάρα πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα, ένας λόγος είναι ότι ο θεσμός του Προέδρου της Δημοκρατίας είναι ένας καλοπιστικός ρόλος πλέον τη σημερινή εποχή. Δεν υπάρχει εξουσία, δεν υπάρχει απολύτως τίποτε που σας να μπορεί... Σας ζητήσαν να τον ψηφίσετε, κύριε Γκλέτσο? Πολύ πιθανό να μας ζητηθεί. Σας ζητήσανε μέχρι σήμερα να το κάνετε? Εμείς από την αρχή είμαστε αντίθετοι... Με ανταλλάγματα. Σας ζητήσαν με ανταλλάγματα να το κάνετε? Δεν υπάρχει εμείς να συνδιαλλαγούμε καμία περίπτωση με αυτή την μνημονιακή κυβέρνηση, με την κυβέρνηση, με την κυβέρνηση που παραβιάζει το Σύνταγμα. Δεν κυβέρνηση. Μπορεί η κυβέρνηση να δίνει άσυλο στους τρομοκράτες, να σύρεται και να φέρεται από τον Ρωμανό, έτσι, έναν αλυτάκο τρομοκράτη και να μην κάνει το αυτονόητο τους προφυλακισμένους βουλευτές της Χρύσης Αυγής και τον αρχηγό, τον Νίκο τον Μιχαλολιάκο της Χρύσης Αυγής, να μην τους αφήνει να κάνουν το κοινοβουλευτικό τους έργο, να πάνε στη Βουλή. Λοιπόν, τέτοιες κυβερνήσεις και τέτοια συστήματα... Θα επιμείνω. Σας ζητήσανε να ψηφίσετε τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας? Δεν υπάρχει καμία συνδιαλλαγή και κανένα αντάλλαγμα με αυτή την μνημονιακή κυβέρνηση η οποία πέφτει. Ό,τι και να ζητήσει, από όποιον και να ζητήσει, πέφτει. Ταυτόχρονα θέλω να σας πω ότι αν η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας γινόταν με μυστική ψηφοφορία, δεν θα βρίσκαν ούτε τον δικό τους. Όλοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας προσπαθούν να φύγουν από αυτό το μόρφωμα. Προσπαθούν από αυτόν τον Γολγοθά που τους έχει βάλει ο Σαμαράς, προσπαθούν να φύγουν. Και προσπαθούν να βρουν τρόπο να διαφύγουν από αυτή την κατηφόρα. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που προσπαθούν να κρατήσουν την καρέκλα όμως. Επειδή Γιατί ξέρουν, υπάρχει και αυτό, κύριε επειδή Γκλέτσο. Επειδή ξέρουν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ότι αυτή η κυβέρνηση δεν έχει μέλλον, δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτε, δεν έχει καμία κόκκινη γραμμή, δεν έχει καμία γραμμή που να πει τέλος, δεν υπάρχει κανένα σθένος να πει τέλος στη Μέρκελ, προσπαθούν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να διαφυλάξουν τουλάχιστον το κύρος τους στην επαρχία. Τι θα κάνετε? Εμείς δεν ψηφίζουμε Πρόεδρο Δημοκρατίας. Για εμάς οι εκλογές είναι ένας θεσμός και δεν τις φοβόμαστε. Όπως δεν πρέπει να φοβηθεί και ο ελληνικός λαός τις εκλογές. Δεν φοβόμαστε την ετιμιγορία του ελληνικού λαού. Περιμένουμε από τις κάλπες να μας βγάλουν ακόμη πιο δυνατούς, έτσι ώστε να παλέψουμε με περισσότερους βουλευτές το σύστημα. Με δεδομένη τη χθεσινή συνέντευξη Μπαλτάκου στον Εμίλιο Ελιάτσο, δεν το βλέπω αυτό. Κοιτάξτε, ο κύριος Μπαλτάκος και όλα θα μου επιτρέψετε να πω τα αναχώματα που φέρνουν οι κυβερνήσεις και οι συγκυβερνήσεις έχουν ημερομηνία λήξεως. Η Χρυσή Αυγή δεν έχει ημερομηνία λήξεως. Αυτά τα αναχώματα τα βρήκαμε και τα βρίσκουμε συνέχεια μπροστά μας. Πραγματικά να σας πω την αλήθεια. Πριν κάποιες μέρες λέγαμε δεν θα μπει κάποιο ανάχωμα ανάμεσα στον εθνικιστικό χώρο, στον πατριωτικό χώρο που εκφράζει η Χρυσή Αυγή και στον ψοφοδεξιό χώρο που εκφράζει η Νέα Δημοκρατία. Και τελικά μπήκε. Είχαμε το ανάχωμα του Καρατζαφέρη, είχαμε το ανάχωμα των ανεξαρτήτων Ελλήνων, τώρα έχουμε το ανάχωμα του Μπαλτάκου. Η Χρυσή Αυγή δεν φοβάται κανένα ανάχωμα. Τραβάει δυναμικά μπροστά και προσπαθεί να φέρει μαζί της όλον τον ελληνικό λαό, όλον τον πατριωτικό ελληνικό λαό. Δεν σας φοβήσαν ούτε οι προφυλακίσεις, ούτε τα δικαστήρια, ούτε. Σήμερα ήταν ο κύριος Χασιδιάρης για το Χαστούκι στη Λιάνα Κανέλη. Τα ξέρετε. Εμείς σας βλέπουμε... αποδυναμώσαν σε τέτοιο βαθμό που δεν ξέρω τι εκλογική δύναμη θα έχετε. Εμείς βλέπουμε μια αλληγορία της κυβέρνησης, από την οποία περιμέναμε και ιδίως από την δικαστική δικαιοσύνη, από το Συμβούλιο Εφετών, να ορίσει την δικάσιμο, έτσι ώστε πραγματικά να φανεί στις αίθουσες των δικαστηρίων η αλήθεια. Που εμείς πιστεύουμε ότι η Χρυσή Αυγή δεν έχει καμία σχέση με καμία εγκληματική οργάνωση, με όλα αυτά που τις προσάπτουν. Εμείς θέλουμε Πότε να γίνει... το 18μηνο της προφυλάκησης? Τελειώνει πριν το Πάσχα. Α, έτσι, να δούμε τι άλλο θα καρφιστεί αυτή η κυβέρνηση,
αν υπάρχει ακόμη ή με τι μορφή θα υπάρχει, για να μπορεί και να προσπαθεί να κρατά προφυλακισμένους τον αρχηγό και βουλευτές του τρίτου κόμματος στην Ελλάδα. Για να δούμε. Μέχρι τέλος του μήνα θα ξέρουμε πολλά, κύριε Γκλέτσο. Μπορεί να σας ασχηθούν πίσω, όπως είπε ο Γιώργος. Θα ξέρουμε πάρα πολλά και θέλω επίσης να επισημάνω κάτι που έγινε και πριν δύο μέρες. Ο συναγωνιστής, ο προφυλακισμένος συναγωνιστής βουλευτής Ηλίας Κασιδιάρης από Βήματος Βουλής έφερε στοιχεία για το πόσο ανεξάρτητη είναι η δικαιοσύνη, για το πόσο δεν επεμβαίνει αυτός ο πρωθυπουργός, αυτός ο ανεκδίκητος πρωθυπουργός. Και δυστυχώς, έμεινε πάλι αυτή η κυβέρνηση στο απειρόβλητο από τα αθηναϊκά κέντρα εξουσίας. Κανένας δεν μίλησε για τα στοιχεία που έφερε στο φως ο Ηλίας ο Κασιδιάρης. Πιστεύω οι Έλληνες να πήραν ακόμη ένα μήνυμα ότι αυτή η κυβέρνηση καταραίει. Αυτή η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου καταραίει και είναι τα τελευταία της. Μάλιστα. Κύριε Γκλέτσο, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο κεντρικό μας δελτίο. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ.